Έχουμε ένα δημοσίευμα του Guardian, όπου τα ελληνικά νησιά, μεταξύ αυτών βέβαια και η Αστυπάλαια, βρίσκονται σε πρώτο πλάνο. Είναι ακόμα μία διαφήμιση για τους προορισμούς και τον τόπο μας. Βλέπουμε το δημοσίευμα. Και αυτό που αναφέρεται για την Αστυπάλαια είναι ότι χαρακτηρίζεται ως το νησί σε σχήμα πεταλούδας, που μπορεί να ανήκει στα κάποτε Ιταλικά Δωδεκάνησα, όμως αποτελεί γέφυρα πολιτισμού με τις Κυκλάδες. Αυτό αναφέρει ο δημοσιογράφος. Μάλιστα. Και πού θα πάμε τώρα? Στην Αστυπάλαια. Για να συναντήσουμε τον Δήμαρχο, τον κύριο Κομινέας, Νίκος, ναι. Κομινέας. Και βεβαίως να ευχαριστήσουμε και τον κύριο Καμπύλη που πραγματοποιεί και μας βοηθάει για τη σύνδεση που πραγματοποιούμε σήμερα. Δήμαρχε, καλησπέρα από Κρήτη. Φυσάει λίγο, βλέπω. Καλησπέρα και από την Αστυπάλαια. Πράγματι έτσι είναι, μετά από ένα δεκαήμερο που είχαμε ουσιαστικά άπνοιας, πιστεύω το ίδιο θα είχατε και εσείς στο Ηράκλειο και στην Κρήτη. Σήμερα βγήκε λίγος αέρας, αλλά όχι φοβερός, θα έλεγα γύρω στα 4 από 4. Έτσι, για την πάση περιπτώσει, ακόμα είμαστε στην άνοιξη. Δεν έχει καλοκαιριάσει τελείως. Οπότε, εντάξει, ένα μικρό μηνυματάκι είναι. Νομίζω ότι από εκεί και πέρα όλα θα επανέλθουν στην κανονικότητα τις επόμενες μέρες. Δήμαρχε, μα σε πόσο όμορφο τόπο βρίσκεστε, τι όμορφος τόπος και ευλογημένος εκεί ο τόπος σας, το νησί σας. Αλήθεια είναι, η Αστυπάλαια είναι ένα μοναδικό μέρος και είναι μοναδικό όχι μόνο όπως είπατε προηγουμένως για το σχήμα της πεταλούδας, που πράγματι έτσι είναι, γιατί έχουμε ένα στενό λαιμό που ουσιαστικά δημιουργεί δύο τμήματα στο βόρειο-ανατολικό και το νοτιοδυτικό, αλλά επειδή ακριβώς είναι ένας τόπος ο οποίος ελπολής παραμένει ουσιαστικά αμόλυντος, ένας τόπος έτσι όπως υπάρχει εδώ και αιώνες τώρα, με κατοίκους οι οποίοι βεβαίως ζουν στο σήμερα και προχωράνε προς τη νέα εποχή με τέτοιες δράσεις, ούτως ώστε πια να έχουμε ένα νησί το οποίο κρατάει τον παραδοσιακό του χαρακτήρα, τους παραδοσιακούς οικισμούς και την αμόλυντη φύση του, αλλά βάζει και μέσα στο χώρο μας, βάζουμε στο χώρο μας νέες τεχνολογίες, οι οποίες πάνε να υπηρετήσουν αυτό το πρότυπο, αυτό το μοντέλο και να κάνουν τη ζωή των κατοίκων ουσιαστικά πιο ουσιαστική και πιο ανθρώπινη. Αυτό είναι το μοντέλο που πάμε να ακολουθήσουμε. Ένα βιώσιμο τουρισμό, ο οποίος ουσιαστικά θα πρέπει να είναι και εκείνο το πρότυπο που θα πρέπει να ακολουθήσουμε. Τα νησιά τουλάχιστον της τάξης του μεγέθους του δικού μας, εάν θέλουν να παραμείνουν έτσι όπως είναι, με κόσμο ο οποίος θα τα προτιμάει, γι' αυτό ακριβώς που ήταν εδώ και αιώνες, πολλούς αιώνες. Οι πρώτοι τουρίστες έχουν επισκεφθεί το νησί σας ή είναι νωρίς ακόμα? Όχι, οι πρώτοι τουρίστες έχουν ήδη επισκεφθεί το νησί μας. Από τις αρχές του Απριλίου έχει γίνει αυτό. Και βεβαίως μπορώ να σας πω ότι φέτος είμαστε στην ευχάριστη θέση να βιώνουμε μια επέκταση της τουριστικής περίοδου, ναι, προς την άνοιξη. Πράγμα που είναι πολύ σημαντικό για μας, γιατί η περίοδος η δική μας ήταν περίπου τρίμηνη. Φαίνεται ότι προχωράμε τώρα τετράμηνη και πεντάμηνη μάλιστα περίοδο. Εάν θα πούμε ότι ήδη από τον Απρίλιο πραγματικά είχαμε μια αρκετά σοβαρή πληρότητα στην Αστυπάλεια και ευελπιστούμε ότι έτσι θα προχωρήσουμε μέχρι. Αυτό σημαίνει, Δήμαρχε, ότι αν κάποιος επιθυμεί να προγραμματίσει διακοπές στο νησί σας, θα πρέπει να βιαστεί, ακόμα και Έλληνες τηλεθεατές που μας παρακολουθούν. Θα σας πω, για την καλοκαιρινή περίοδο θα πρέπει να βιαστεί οπωσδήποτε. Διότι οι κρατήσεις ξεκινούν από τις αρχές του έτους, τέλος του προηγούμενου και αρχές του έτους, κυρίως με Ιταλούς, όπου εμείς έχουμε ένα μεγάλο ποσοστό Ιταλών τουριστών που έρχονται στην Αστυπάλεια λόγω των Δωδεκανήσων που ανήκουν στα Δωδεκάνησα και ήταν υπό την Ιταλική κυριαρχία για 25 χρόνια περίπου. Οπότε έχουμε μια ομάδα Ιταλών τουριστών που έρχονται το καλοκαίρι και αυτοί κάνουν κρατήσεις από το χειμώνα. Βεβαίως, εμείς είμαστε σαν Έλληνες, καθυστερούμε λίγο παραπάνω, όπως αντιλαμβάνεστε, είστε το ίδιο μας της φυλής μας. Αλλά νομίζω ότι ακόμα θα έχετε τη δυνατότητα να μπορέσετε να κάνετε κρατήσεις, οι οποίες πάντως είναι με αυξανόμενο ρυθμό, προχωρούν οπωσδήποτε, πρέπει να το μεριμνήσει όποιος θέλει να τις αναστηθεί. Μάλιστα, και εύκολη ακτοπλοϊκή σύνδεση γενικά με το νησί σας? Η Αστυπάλεια έχει 5 φορές την εβδομάδα καράβια από τον Πειραιά. Ναι. Το καλοκαίρι έχουμε επίσης 3-4 δρομολόγια τα οποία έρχονται από την ΚΟ με καταμαράν για όσους θα πάνε στην ΚΟ. Και βεβαίως έχουμε και το αεροδρόμιο μας, όπου έχουμε 11 πτήσεις την εβδομάδα. Ουσιαστικά κάθε μέρα παραμέρα έχουμε 2 πτήσεις. Και αυτό είναι ένας αντιβοητικός παράγοντας, γιατί εντάξει, δίνει τη δυνατότητα να επισκεφτεί κάποιος στο νησί μέσα σε λίγες ώρες, 2 ώρες από τη στιγμή που θα έχει πάει στο αεροδρόμιο, είναι μόνο 40 λεπτά η πτήση. Ουσιαστικά με την αναμονή στο αεροδρόμιο είναι περίπου 2 ώρες. Αλλά και αυτό είναι ένας πολύ σημαντικός παράγοντας. Μάλιστα. Δήμαρχε, τι να πούμε, να σας ευχαριστήσω πολύ. Είχαμε και το δημοσίευμα βέβαια του Guardian για ακόμα μία φορά. Πλέκει το εγκόμιο των προσπαθειών σας από και εσάς προσωπικά.
Το προσπαθείτε, το κυνηγάτε και δείχνετε το δρόμο και σε άλλους αυτοδιοικητικούς να ακολουθήσουν το παράδειγμά σας. Κρατάμε λοιπόν την κληρονομιά, κρατάμε τη φυσιογνωμία του τόπου, δεν προχωράμε σε αλλίωση, αλλά χρησιμοποιούμε και τις νέες τεχνολογίες. Αυτό είναι το μυστικό. Αυτό είναι το μυστικό, αυτό είναι το μήνυμα ακριβώς. Διότι μέσα από τις δράσεις αυτές, τις οποίες κάνουμε εμείς αυτή τη στιγμή στην Αστυπάλαια, που προωθούμε την ηλεκτροκίνηση των οχημάτων, πράγμα που σημαίνει σημαντική μείωση του διοξιδίου του άνθρακα αλλά και του παραγόμενου θορύβου. Προχωρούμε στην σύσταση αστικού τύπου συγκοινωνίας με ηλεκτρικά βανάκια μικρής τάξης μεγέθους, τα οποία θα έρχονται να παραλαμβάνουν, χρησιμοποιώντας ο κάθε ένας μια εφαρμογή που θα κατεβάσει στο κινητό του και ζητώντας μια μεταφορά, θα έρχεται το βανάκι να τον παραλαμβάνει αυτόν τον υποψήφιο επιβάτη και να το μεταφέρει εκεί που θέλει. Το ίδιο αίτημα θα υποβάλουμε πολλοί από εμάς. Θα γίνεται ουσιαστικά ένας έλεγχος και η κατανομή των διαδρομών που πρέπει να ακολουθήσουν διαφορετικά βανάκια, διαφορετικές διαδρομές κάθε φορά, ώστε να εξυπηρετούν τους επιβαίνοντες. Αυτό θα είναι με ηλεκτρικά βανάκια. Αυτό σημαίνει επίσης ότι πάβει να υπάρχει ο παραδοσιακός τρόπος με τα λεωφορεία. Μάλιστα. Δεν χρειάζεται να υπάρχει αναμονή. Ούτε νομίζω ότι θα έχουν μια μεταφορά πολύ μεγάλη. Και σε συνδυασμό, να το πω και αυτό, ναι, με την παραγωγή ενέργειας, η οποία θα φορτίσει τα ηλεκτρικά οχήματα μέσα από φωτοβολταϊκό πάρκο. Καλή σεζόν να έχουμε και με το καλό να τα πούμε και από κοντά. Το είχαμε πει και πέρυσι, πρέπει να το κάνουμε πράξη. Θα το κάνουμε, σας περιμένουμε στην Αστυπάλαια με μεγάλη μας χαρά. Τους χαιρετισμούς μας. Να είστε καλά. Να είστε καλά, Δήμαρχε.